πάμε να επισκεφτούμε το κάστρο της Αγίας Μαύρας. Δεσπόζει στην είσοδο του νησιού της Λευκάδας και είναι ένα από τα πιο επιβλητικά μεσαιωνικά κτίσματα στην Ελλάδα. Αποτελεί δε πρότυπο οχυρωματικής τέχνης εκείνης της εποχής. Είναι θεμελιωμένο σε χερσόνησο που βρίσκεται μεταξύ της Λευκάδας και της Ακαρνανίας και καταλαμβάνει έκταση περίπου 25.000 τετραγωνικών μέτρων. Διαθέτει πλούσια πολεμική ιστορία, καθώς πολιορκήθηκε συνολικά 12 φορές στους 7 αιώνες της ύπαρξής του. Τη σημερινή του μορφή την πήρε μετά από σειρά τροποποιήσεων ως τα χρόνια των Ενετών και των Άγγλων. Έχει 3 αμυντικές γραμμές, 7 προμαχώνες και πυροβολία. Στο βόρειο τομέα βρίσκονται ερείπια του ναού του Παντοκράτορα, που έκτισε ο Μοροζίνη στη θέση του τζαμιού όταν κυρίευσε το κάστρο το 1684. Κεντρική θέση κατέχει στο βόρειο μέρος του κάστρου, αλλά και στις καρδιές των κατοίκων της Λευκάδας, ο μικρός ορθόδοξος ναός της Αγίας Μαύρας, που είναι και πολιούχος του νησιού και βρίσκεται στο εσωτερικό του προμαχώνα. Χτίστηκε το 1883 και γιορτάζει στις 3 Μαΐου, οπότε σειραίων πλήθη πιστών για να προσκυνήσουν τη χάρη της Αγίας Μαύρας. Αμέσως μόλις βγούμε από τη Λευκάδα, περνώντας την πλωτή γέφυρα, στρίβουμε αριστερά για να βρούμε την είσοδο του κάστρου. Εδώ είναι το κάστρο της Λευκάδας στην είσοδο της πόλης, λίγο πριν να περάσει τη γεφυρούλα. Σήμερα είναι κλειστό δυστυχώς, παραμονή πρωτοχρονιάς, αναμενόμενο, αλλά δεν πειράζει, θα το δούμε από ψηλά, από το drone. Πάμε, πέταμε!
Πάμε τώρα και μία βόλτα στη Γύρα. Είναι το όνομα της μακράς και στενής λωρίδας που σχηματίζεται μπροστά από τις λιμνοθάλασσες της πόλης της Λευκάδας.